Πλέον περνάμε στο σύγχρονο ξυλουργείο. Εδώ βλέπουμε μια καθιστή γωνιάστρα. Είναι στην κατηγορία των τεμαχιστικών. Από την εμπειρία μας θεωρούμε ότι η καθιστή γωνιάστρα ότι έχει μεγαλύτερη ακρίβεια από την τεμαχιστική, καθώς γωνιάζει δύο μεριές και μπορούμε να γωνιάσουμε και τις 4 μεριές μιας επιφάνειας ξύλου. Λοιπόν, κόβουμε μόνο ίσια, δεν υπάρχουν εδώ καμπύλες, δεν υπάρχουν τίποτα, υπάρχουν μόνο ευθείες σκοπές και μπορούμε να ορίσουμε μέχρι και το 10ο του χιλιοστού από αυτή τη γωνιάστρα η οποία είναι 20 χρονών. Λοιπόν, αυτό το ξύλο είναι 29 και 2 επί 51 και 7. Θα κόψουμε λοιπόν για αρχή μία φορά στο 29 επί 51. Οπότε θα ορίσουμε, έχουμε δύο άξονες, είναι ο Χ και ο Ψ, η μεγάλη διαδρομή και η μικρή. Θα κόψουμε, αφού το ξύλο είναι 29 και 2 επί 51 και 7, θα κόψουμε 28,5, ένα παράδειγμα λέμε, επί 51. 28,5 λοιπόν, εδώ φαίνονται το 28,5, καθώς και εδώ πέρα μπορούμε να δώσουμε ακόμα και 10ο του χιλιοστού. Μας δίνει αυτό την επιλογή. Λοιπόν, αυτός ο άξονας θα κόψει 28,5. Ο άλλος άξονας, υπάρχει εδώ ένα άλλο μέτρο όπου ορίζει την άλλη διάσταση που θα κόψει. Και είναι η 51. Τη βρίσκω εδώ, στον οδηγό μου, τη σφίγγω και την κατεβάζω. Καθώς την κατεβάζω, βάζω το ξύλο μου να κόψει γωνιά. Δηλαδή, η μεγάλη μεριά και η μικρή. Λοιπόν, και κόβουμε. Καθώς το ξύλο μου είναι 28,5 πλέον επί 51, αν θέλω μπορώ να το κόψω ακόμα πιο μικρό και ούτω καθεξής. Αυτό το μηχάνημα κόβει κατά κύριο λόγο σύγχρονες επιφάνειες ξύλου, όπου γίνονται οι κουζίνες, οι ντουλάπες, δηλαδή οι μελαμίνες, όπου είναι αυτά τα ξύλα. Οι μελαμίνες που γίνονται πλέον όλα τα κουτιά κουζίνας και ντουλάπας, καθώς και τα MDF και ούτω καθεξής. Κόντρα πλακέ θαλάσσης και τα βραδίκαυστα εννοείται, και όλες τις ήσυχες επιφάνειες για κάθετες και ίσχυες σκοπές. Αλλά και μασίφ. Αν θέλουμε να κάνουμε καμπύλη κοπή, δεν υπάρχει. Υποχρεωτικά. Πρέπει να απευθυνθούμε για καμπύλες σκοπές, πρέπει να απευθυνθούμε σε παντογράφο, τον οποίο εμείς δεν έχουμε. Το μέγεθος εδώ είναι 1,85 το μέσα επί 3,66. Όσο είναι και το φύλλο της μελαμίνης, το συμβατικό. Γιατί πλέον τα φύλλα της μελαμίνης είναι στο 3,66 επί 1,83 ή στο 2,80 επί 2,07. Μπορούμε πλέον, αφού εμείς τώρα κόψαμε MDF, αν είχαμε κόψει μελαμίνη, μπορούμε λοιπόν να δούμε και πώς μπορούμε να κολλήσουμε ένα κομμάτι, μελαμίνης με περιθώριο τελείωμα ή αλλιώς PVC.